Καλησπέρα σας. Εκ μέρους του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης, πρώτος αντιπρόεδρος Εμμανουήλ Βλαχογιάννης, θέλω να σας καλωσορίσω στην απόψινή μας εκδήλωση που γίνεται για να παρουσιαστούν οι δράσεις των διμερών επιμελητηρίων που έχουν έδρα στην πόλη μας και που έχουν να κάνουν με την ανάπτυξη της εξωστρέφειας των ελληνικών επιχειρήσεων. Τα διμερή επιμελητήρια είναι προφανές ότι είναι η γέφυρα για τις εμπορικές σχέσεις μεταξύ της Ελλάδας και των χωρών που εκπροσωπούνται από αυτά. Έχουν πολύ πλούσια δράση, αλλά έχουν ιστορία αρκετών ετών, αλλά είναι νεότερα. Αυτό είναι σημαντικό, να δημιουργούνται νέοι θεσμοί και νέες οργανώσεις που οδηγούν την ενσωμάτωση των επιχειρήσεων, ιδιαίτερα της περιοχής μας, στο παγκόσμιο και διεθνές σύστημα. Χαιρόμαστε λοιπόν για αυτή την εκδήλωση ιδιαίτερα. Δεν θέλω να πω περισσότερα λόγια, θέλω να δώσω, ελπίζω, μια καλή assist στον Πάνε Πρέλεβιτς. Όλοι σ' άκουσα assist, σηκώθηκε, έτσι. Πάρει την μπάλα, έτσι. Το έστεικα αμέσως, έτσι. Οκ, Πάνε. Καλησπέρα σας, καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Αξιότιμες κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, με τα διμερή επιμελητήρια ασχολούμαι πάνω από 10 χρόνια. Με το ελληνοϊταλικό και τους άλλους συναδέλφους από άλλα διμερή επιμελητήρια έχουμε συναντηθεί πάρα πολλές φορές. Έχουμε κάνει πολλές κοινές δράσεις και επικοινωνώ συχνά με το φίλο μου τον Μάρκο. Και πάντα, Μάρκο μου, να ξέρεις, με θαυμασμό βλέπουμε τις δράσεις σας, του ελληνοϊταλικού επιμελητήριου. Είστε πρότυπο για όλους μας. Εδώ τώρα βρίσκομαι ως αντιπεριφερειάρχης εξωστρέφειας. Χρησιμοποιώ την εμπειρία μου που έχω αποκτήσει με τα διμερή επιμελητήρια για να συνεχίσω ένα έργο της περιφέρειας. Τι κάνει η αντιπεριφέρεια εξωστρέφειας? Αυτή τη στιγμή έχει ένα πολύ αναπτυγμένο πρόγραμμα για προώθηση και προβολή αγροδιατροφικών προϊόντων και επιχειρήσεων. Αυτό σημαίνει πάνω από 25 εκθέσεις παγκοσμίως κάθε χρόνο, επιχειρηματικές αποστολές και farm trips, δηλαδή φέρνουμε αποστολές από όλο τον κόσμο στην Θεσσαλονίκη, πάντα μέσω της πρεσβείας της χώρας από όπου έρχονται επιχειρήσεις, για B2B συναντήσεις με τις δικές μας επιχειρήσεις. Τι έχουμε αντιμετωπίσει μέχρι τώρα και τι έχουμε συνειδητοποιήσει? Είναι αυτό που έχω συνειδητοποιήσει και όσο ασχολούμαι και ακόμα που ασχολούμαι με τα διμερή επιμελητήρια. Δεν υπάρχει συντονισμός δράσεων. Πολλές φορές βρισκόμαστε σε μια πόλη και την ίδια στιγμή έχει δράσει και άλλος φορέας από την Ελλάδα χωρίς να γνωρίζουμε ότι είμαστε μαζί στην ίδια πόλη. Γι' αυτό το λόγο τώρα η περιφέρεια, μαζί με την Γενική Γραμματέα Διεθνής Οικονομίας και Εξωστρέφειας, δημιουργεί 2 focal points στην περιφέρεια, που ένα θα είναι η αγροδιατροφικό τομέα και θα είναι στην διεύθυνση, πρόθεση και προβολή των προϊόντων με την κυρία Καραλή, και το άλλο focal point θα είναι στην αντιπεριφέρεια Εξωστρέφειας με τον κύριο Μπακαλούντη και σε συνεργασία με την Enterprise Greece. Τώρα περιμένουμε να δούμε το πλαίσιο πώς θα λειτουργούμε. Ανακοινώθηκε στο Συμβούλιο της Εξωστρέφειας αυτή η συνεργασία για να μπορούμε να μεταφέρουμε πληροφορίες στους επαγγελματίες επιχειρήσεις, διμερή επιμελητήρια της δράσης μας και της δράσης της Enterprise Greece. Έτσι για να μπορούμε να συντονιστούμε καλύτερα. Είμαι στην διάθεση όλων σας και όλων των διμερή επιμελητηρίων για πληροφορίες, ό,τι περισσότερες χρειάζεστε. Το γραφείο της Αντιπεριφέρειας Εξωστρέφειας είναι στο καινούριο κτίριο. Πάντα υπάρχουν άνθρωποι εκεί που εξυπηρετούν τον κόσμο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Μάρκο, φίλο μου, θα σε δούμε στο μάτς Άρης Βενέτια. 6 Δεκεμβρίου. Ωραία. Μάρκο είναι και μπασκετικός, ευτυχώς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω και σκονάκι. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Να σας ευχαριστήσω και εγώ πάρα πολύ με τη σειρά μου για την παρουσία σας σήμερα. Βρίσκομαι εδώ με την ιδιότητά μου, ακούγομαι,
Βρίσκομαι εδώ με την ιδιότητά μου σαν αντιπρόεδρος του Ελληνοϊταλικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης, που έχουμε χαρά να συνδιοργανώνουμε μαζί με το ΕΒΕΘ τη σημερινή εκδήλωση. Θα ήθελα αρχικά να ευχαριστήσω πάρα πολύ το ΕΒΕΘ και τον πρόεδρο αυτού, τον κύριο Μασούτη, για τον υπέροχο χώρο και για τη φιλοξενία, καθώς και όλη η ομάδα του ΕΒΕΘ για την υποστήριξη στη διοργάνωση του συγκεκριμένου event και όχι μόνο. Επίσης θα ήθελα να χαιρετήσω τον κύριο Βλαχογιάννη και τον κύριο Πρέλεβιτς για τους χαιρετισμούς που κόσμησαν την εκδήλωση και να πω δύο λόγια. Σαν Ελληνοϊταλικό Επιμελητήριο πιστεύουμε ότι πραγματικά η γνώση είναι δύναμη και η δύναμη βρίσκεται στην Ένωση, στη συνένωση και στην κοινή προσπάθεια. Στόχος μας είναι να λειτουργούμε πάντα υπέρ όλων και να ανοίγουμε δρόμους. Έτσι είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι αυτή τη στιγμή που σε αυτό το μότο μας που είναι πορεία ζωής, χάρη στον πρόεδρό μας τον κύριο Σαραντόπουλο για περισσότερα από 20 χρόνια, να έχουμε σήμερα τα διμερεί επιμελητήρια. Τα διμερεί επιμελητήρια είναι οι πυλώνες, έτσι όπως το αντιλαμβάνομαι εγώ και χαίρομαι που αρχίζει και να το αντιλαμβάνεται και το αντιλαμβάνεται ήδη και η κυβέρνηση και η περιφέρεια, ως τα κύτταρα του επιχειρήν, όχι μόνο γενικά, αλλά σε τοπικό επίπεδο. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό να μπορούμε να έχουμε μια κοινή στρατηγική, ένα κοινό άξονα, ένα κοινό γνώμονα, να αναπτύξουμε την κουλτούρα της συνεργασίας και να έχουμε έναν καλύτερο συντονισμό, όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης. Θα ήθελα λοιπόν να ξεκινήσω με το Ελληνοϊταλικό Επιμελητήριο Θεσσαλονίκης, για το οποίο θα μπορούσα να σας πω πολλά, αλλά χαίρομαι που θα τα πει πολύ καλύτερα από μένα ο κύριος Μάρκο Ντελαπούπα, ο γενικός μας γραμματέας, που όπως εγώ συνηθίζω να λέω, η Miglior Segretario Generale del Mondo. Κύριε Ντελαπούπα. Λοιπόν, να πάρουμε το μικρόφωνο πιο κάτω, γιατί ο ύψος του κύριου Αντιπρόεδρου εγώ δεν το έχω. Ο κύριος Πρέλεβιτς το ξεκίνησε, εγώ το συνέχισα. Μ' αρέσει το μπάσκετ, αλλά δεν έπαιξα ποτέ. Λοιπόν, Β, το πέτυχα. Ωραία. Λοιπόν, καλησπέρα σας και από μένα. Όπως κύριε Αντιπρόεδρος, λέγομαι Μάρκο Ντελαπούπα, είμαι γενικός γραμματέα του Ιταλικού Επιμελητήριο. Ο καθένας από εμάς θα έχει και ένα δεκάλεπτο για μια παρουσίαση. Δεν θα κάτσω πολύ να παρουσιάζω εγώ την Ιταλία και σαν χώρα, γιατί πιστεύω τώρα οι Έλληνες με τους Ιταλούς έχουν μια ιδιαίτερη σχέση, δεν χρειάζεται μεγάλη παρουσία Ιταλία. Πιο πολύ θα αναπτύξω έτσι μια κουβέντα προς τη δράση του Επιμελητήριου, προς συμφέρον των ελληνικών επιχειρήσεων εδώ στη Βορείο Ελλάδος. Δύο λόγια για το Επιμελητήριο. Είναι επίσημα αναγνωρισμένο από το 1996 με προεδρικό διάταγμα και από την Ιταλία και φυσικά και από την Ελλάδα. Μέχρι το 1993 το Ιταλικό Επιμελητήριο ήταν παράρτημα των Επιμελητήριων των Αθηνών, αλλά χάρη τον πρόεδρό μας και φυσικά κάποιους επιχειρηματίες τότε στο 1996 και την πρεσβεία και το τοπικό προξενείο, το Έλληνο Ιταλικό Επιμελητήριο Θεσσαλονίκη απέκτησε μια ανεξαρτησία και δεν σας πω που γενικά βρήκε μια καινούργια ζωή με καινούργιες δράσεις και καινούργια δυναμική. Σήμερα τα μέλη του Ιταλικού Επιμελητήριου είναι περίπου 240. Το προσωπικό αποτελεί από 5 άτομα. Βέβαια, pre-κρίση είχαμε και περισσότερο προσωπικό, αλλά όπως ξέρουμε όλοι, η κρίση του 2008-2009 που ξεκίνησε, αναγκάστηκε το Επιμελητήριο να περιορίζει λίγο τα πράγματα. Αλλά είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Μια καινούργια δράση που έχουμε είναι και τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Ευελπιστούμε τώρα από εδώ και πέρα να μπορούμε να επεκτείνουμε και το δικό μας προσωπικό. Χάρη από τις συνεργασίες που έχουμε εδώ στη Βορείο Ελλάδος, φυσικά ανοίξαμε και άλλα δεύτερα γραφεία, και Λάρισα και Γκουμενίτσα, που αποτελούν σαν κεραίες, ας πούμε, για τις ευκαιρίες στη συνεργασία που έχουμε στη Βόρεια Ελλάδα. Και κάθε χρόνο βέβαια έχουμε παραπάνω από 300 ελληνικές επιχειρήσεις που ζητάνε είτε προϊόντα είτε συνεργασίες ή βιομηχανικές συνεργασίες με την Ιταλία, και είμαστε χαρούμενοι που η Ιταλία τραβάει τέτοια προσοχή. Ένα λεπτό για το δίκτυό μας. Τα Ιταλικά Επιμελητήρια στο εξωτερικό σήμερα αποτελούνται από 86 παρουσιάσεις πάνω σε 63 χώρες, σε 23 χώρες. Μπορώ να σας πω και μαζί με το γερμανικό δίκτυο γερμανικών επιμελητήριων, η Ιταλία είναι αυτό που γενικά έχει το περισσότερη παρουσία στο εξωτερικό.
Γενικά σε όλο τον κόσμο έχουμε 24.000 μέλη, γενικά όλα τα επιμελητήρια, και κάθε χρόνο βάσει απολογισμό που έχει κάνει το Υπουργείο μας Ανάπτυξης της Ιταλίας, πέρσι στο 2023 πραγματοποιήθηκαν 320.000 B2B meetings μεταξύ ιταλικές εταιρείες και ξένες εταιρείες. Η Ιταλία εδώ και τουλάχιστον από το 2018 έχει γίνει το πρώτο εμπορικό partner της Ελλάδος. Αν βλέπετε, οι εισαγωγές από Ιταλία ανέλθουν στον 20,24 δις ευρώ. Οι εξαγωγές Ελλάδα προς την Ιταλία ανέρχονται στα 5,12. Εγώ θυμάμαι, κύριε Πρόεδρε, όταν εγώ στο 2004 μπήκα για πρώτη φορά στο επιμελητήριο, εγώ προηγούμενη εβδομάδα έκλεισα 20 χρόνια επιμελητήριο. Εγώ θυμάμαι για κάθε προϊόν που γενικά πήγαινε από Ελλάδα προς Ιταλία, η Ιταλία έστελνε εδώ 5 με 6 προϊόντα. Δηλαδή δεν ήταν ισορροπημένο το ισοζύγιο, ήταν 1 προς τα 6. Όπως βλέπετε σήμερα, χάρη συνεργασία όλων μας, και η Ελλάδα έχει αποκτήσει μεγάλο μερίδιο της Ιταλία και πιστεύω πως τα νούμερα είναι ικανοποιητικά. Ήδη από τα νούμερα που έχουμε μέχρι το Ιούνιο, πάμε τώρα, βλέπετε είναι 11 και σίγουρα φέτος το 2024 θα περάσουν τα 12 δις ισοζύγιο συνολικά. Για να δούμε τώρα τι εισάγει η Ελλάδα από την Ιταλία. Τρόφιμα χειριότερο, μόδα, έπιπλα, όλοι ξέρουμε το design τι σημαίνει της Ιταλία, μηχανήματα φυσικά, πιο πολύ στο γεωργικό τομέα, οικοδομικά υλικά, τεχνολογία για την κατασκευή, και τελευταία φυσικά δεν είναι μόνο η γεωργία με την έννοια προϊόντα, φρούτα, λαχανικά και τέτοια, αλλά το smart farming έχει αποκτήσει ένα μεγάλο μερίδιο της αγοράς. Δηλαδή τεχνολογίες που είναι πίσω από τη γεωργία μέρα παραμέρα κερδίζουν έδαφος. Να δούμε λίγο γενικά μακροτομείς, οι εξαγωγές που έχει η Ελλάδα προς την Ιταλία, τρόφιμα, υπενθυμίζω το ελαιόλαδο, σήμερα είναι ακόμα ένα φαινόμενο που πάει από Ελλάδα προς την Ιταλία, αλλά μην ξεκινάμε που η Ιταλία τροφοδοτεί από την Ελλάδα μεγάλο μερίδιο της παραγωγής του ακτινίδιο, οι μύδιο-καλλιέργειες, έτσι, όταν περνάμε στο κλάδο της αλίας. Γεωργία, όπως βλέπετε, γεωργία και αλία. Προϊόντα πετρελαίου, χημικά, ορυκτά και μέταλλα, πιο πολύ πρώτες ύλες, και ένα φαινόμενο τα τελευταία 5, 6, 7 χρόνια είναι και τα φαρμακευτικά. Εισάγουμε από η Ιταλία, εισάγει από την Ελλάδα και φάρμακα. Μην ξεκινάμε, τελευταία έχουμε ανοίξει εργοστάσια όπως η Μιναρίνη, που είναι κολοσσό της φαρμακευτική βιομηχανία εδώ στην Ελλάδα. Κάποια φάρμακα πηγαίνουν στην Ιταλία. Μάλλον. Βλέπετε εδώ, να πάμε σε πιο συγκεκριμένο, οι ελληνικές εξαγωγές, όπως είπαμε, το ελαιόλαδο, σιτάρι, καπνό, γαλακτομικά. Τα τελευταία χρόνια τα γιαούρτια, τα ελληνικά, μπήκανε πολύ δυνατά στην ιταλική αγορά. Ένα φίλος από μια μεγάλη βιομηχανία γάλακτος εδώ στη Βορείο Ελλάδος με έλεγε γενικά μπορεί η Ιταλία να μην κάνει τα νούμερα της Γερμανίας σαν εισαγωγή γαλακτομικά όπως γιαούρτια κτλ. Αλλά ο Ιταλός όμως είναι διαθέσιμο στη σχέση ποιότητα-τιμή να δώσει το κάτι παραπάνω. Δηλαδή εκτιμάει πάρα πολύ το ελληνικό γιαούρτι, παρόλο που είναι ποσό της Γερμανίας, όμως το τζίρο που κάνουν οι βιομηχανίες γαλακτομικών εδώ στην Ελλάδα είναι πολύ σημαντικό, γιατί η Ιταλία παίζει μεγάλο ρόλο στη σχέση ποιότητα-τιμή. Ανάποδα για το ελληνικό προϊόν βλέπουμε εδώ βιομηχανικό εξοπλισμό, εργαλειομηχανή, χημικών, φαρμακευτικών είπαμε, μέσω μεταφορά. Μην ξεκινάμε τώρα που τρένα έρχονται εδώ στην Ελλάδα. Το μετρό κατασκευάστηκε από μια κοινοπραξία Έλληνο-Ιταλική. Όλα τα βαγόνια από εδώ και πέρα παράγονται στη Ρέτζο Καλάμπρια συγκεκριμένο. Μην ξεκινάμε Ιβέκο, επαγγελματικά μέσα, οχήματα κτλ. Και φυσικά μην ξεκινάμε όλο αυτό το σημαίνει μόδα, ρούχα, αξεσουάρ, καταναλωτικά προϊόντα, είναι πολύ, πολύ σημαντική. Να πούμε και δύο λόγια για τη συνεργασία που έχει αποκτήσει εδώ και
20 χρόνια το Ιταλικό Επιμελητήριο. Συνεργαζόμαστε πολύ δυνατά με ελληνικά εμπορικά επιμελητήρια. Είμαστε εδώ στον χώρο του ΕΒΕΘ. Με το ΕΒΕΘ έχουμε μια ιστορική συνεργασία και πριν από μένα φυσικά. Με τη Σπρωτεία που φιλοξενεί παράρτημα του δικό μας επιμελητήριο στα Ιγουμενίτσα. Δράμα, Σερών, Κιλκής, Αλεξανδρούπολη, Φλόρινα, Κοζάνη, Τρικάλων, Λαρίσης και Καρδίτσα. Σημαντικά επιμελητήρια στη Βορείο Ελλάδος. Φυσικά έχουμε καλές συνεργασίες με το ΣΕΒΕ, με την περιφέρεια. Είχαμε εδώ τον κύριο Πρέλεβιτς πριν λίγο. Κάποιοι δήμοι της Ελλάδας. Και τελευταία χρόνια, εδώ και 2-3 χρόνια, βάσει κάποιο συγκεκριμένο κλάδος, το IT Technologies, τα startup και την καινοτομία, έχουμε αποκτήσει μια πάρα πολύ καλή συνεργασία με το Elevate Greece, που όλοι ξέρετε είναι η κυβερνητική πλατφόρμα για τα startup, και το Enterprise Greece, που άρχισε να μας υποστηρίζει κάποιες δράσεις που έχουμε στην Ιταλία. Κάποια νούμερα, από το 2018 πάνω από 500 Έλληνες αγοραστές πήγαν στην Ιταλία για B2B workshop και πάνω από 120 ελληνικές εταιρείες έχουν συμμετάσχει σε κλαδικές εκθέσεις της Ιταλίας. Μεγάλα νούμερα. Φέτος, από το Σεπτέμβριο, να το πιάσουμε σαν δύο χρόνια, δηλαδή 2024-2025, διοργανώνουμε πάνω από 17 επιχειρηματικές αποστολές στην Ιταλία, βάσει κάποιες σημαντικές συνεργασίες με τα κυριότερα εκθεσιακά κέντρα της Ιταλίας. Μιλάνο, Μπολόνια, Βερόνα, Ρίμινι. Αντίθετα, διοργανώνουμε εκθέσεων της Ιταλίας για ελληνικές επιχειρήσεις με πλούσιο πρόγραμμα B2B meetings και φυσικά έρευνες αγορά για ψάχνουμε partner, distributors, διανομές, agents κτλ. Θέλω να αναφέρω 4 κυριότερες δράσεις που θα έχουμε προγραμματισμένες για το 2025, μάλιστα σε συνεργασία με το ίδιο το ΕΒΕΘ, που πάντρεψε με κάποιο τρόπο το δικό μας πρόγραμμα, γιατί όπως είπαμε η Ιταλία είναι το πρώτο εμπορικό πάρτι της Ιταλίας, της Ελλάδος. Μια μεγάλη έκθεση, μάλλον η μεγαλύτερη παγκοσμίως όσον αφορά το περιβάλλον και ανακύκλωση και γενικά όλο το φάσμα της Green Economy. Γίνεται το Νοέμβριο του 2025, είναι η Ecomondo, γίνεται στο Ρίμινι, είναι the Green Technology Expo. Από το χρόνο του 2025, εκτός από 45 επιχειρήσεις που θα έρθουν μαζί μας και θα κάνουν B2B εκεί ραντεβού, θα έχουμε και πλούσια παρουσίαση με Έλληνες εκθέτες. Γιατί επιτέλους η ελληνική τεχνολογία σε αυτό το κλάδο άρχισε να αποκτήσει μεγάλο μερίδιο της αγορά και θέλουμε να τις παρουσιάζουμε για την πρώτη φορά στην Ιταλία σε τέτοιο μεγάλη έκθεση. Άλλη τεράστια έκθεση όσον αφορά την αγροδιοτροφή, πρώτες ύλες περισσότερο, ζαχαροπλαστική, αρθοπία, το τζελάτο αρτιζανάλε και χορέκα. Γίνεται κάθε χρόνο πάλι στο Ρίμινι, είναι η SIGEP, Ιανουάριο του 2025. Θα έχουμε αντίστοιχη παρουσίαση με Έλληνα buyers, αλλά θα έχουμε και εκθέτες φέτος. Λέγαμε πριν για την καινοτομία για τα startup, μαζί με το επιμελητήριο, το ΕΒΕΘ και το Enterprise Greece και η Elevate Greece, και μάλλον μαζί και την περιφέρεια για την πρώτη φορά στην Κεντρική Μακεδονία. Το Δεκέμβριο θα διοργανώσουμε ένα startup competition, εκεί που θα διαλέξουμε ελληνικά startup και τα πρώτα 5 που θα βγουν στην κατάταξη θα τους πάμε στην Μπολόνια του χρόνου, στο We Make Future Festival, ένα γεγονός που γενικά αποκτάει κάθε χρόνο μεγαλύτερη σημασία στην ευρωπαϊκή αγορά, κλάδος των καινοτομία και της τεχνολογίας. Και θα κλείσουμε με μια άλλη σημαντική έκθεση. Μέχρι τώρα δεν είχαμε συνεργασία. Ξεκίνησε η Μπέτη που είναι μαζί μας εκεί, που είναι υπεύθυνη στο γραφείο μας για τις αποστολές και ιταλικών εκθέσεων. Θα ανοίξουμε τις πόρτες του ΣΑΙΕ στους Έλληνες επιχειρήσεις. Η ΣΑΙΕ είναι ένα γεγονός, κορυφαίο γεγονός σε ευρωπαϊκό επίπεδο όσον αφορά κατασκευές, καινοτόμα υλικά κατασκευής, τεχνολογία buildings και υποδομές. Θα κλείσω με ένα slides έτσι, βλέποντας μια φωτογραφία τι κάναμε στην Ιταλία στη συνεργασία με άλλα ιταλικά επιμελητήρια, workshop και B2B, αποστολές και επισκέψεις, γιατί δεν είναι μόνο τα B2B, αλλά καμιά φορά διοργανώνουμε και αποστολές στην Ιταλία να τροφοδοτούμε know-how από την Ιταλία, που είναι πολύ σημαντικό σε διάφορους κλάδους. Και φυσικά θα έχουμε ένα πλούσιο πρόγραμμα συναντήσεις και εμπορικές συνεργασίες στο Μανισιό, που είναι το μεγαλύτερο οικονομικό
φόρουμ στη Θεσσαλονίκη. Φέτος θα είναι 14, 15 και 16 Μαρτίου, στον οποίο εδώ και 2 χρόνια καλούμε και τα διμερεί τοπικά επιμελητήρια, γιατί όπως είπε ο αντιπρόεδρος μας, πιστεύουμε πάρα πολύ στη δικτύωση, στο networking, τις συνεργασίες με άλλα διμερεί επιμελητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά είναι τα στοιχεία μας και αφήνω το λόγο στον κύριο Καούλη. Ευχαριστώ. Λοιπόν, εγώ προσωπικά ένιωσα πάρα πολύ περήφανος και νιώθω κάθε μέρα στο επιμελητήριο και χαίρομαι ιδιαίτερα για όλα αυτά που γίνονται και για όλα αυτά που πιστεύω ότι μαζί μπορούμε να κάνουμε ακόμα περισσότερα. Θα ήθελα σε συνέχεια να φωνάξω τον πρόεδρο του Ελληνοαρμενικού Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, καθώς και πρόξενο της Αρμενίας και επιχειρηματία, τον κύριο Δαγκαζιάν Άκη, να παρουσιάσει τη δράση του επιμελητηρίου του. Θα μας τιμήσετε? Κάτσε να μην ανοίξω κατά λάθος του κύρου. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω όλους που είστε σήμερα εδώ, που έχετε την ευγενή διάθεση να μας ακούσετε. Σε ό,τι αφορά το θεσμικό επίπεδο συνεργασίας μας, πιστεύω ότι και ο Μπάνιε και ο Μάρκο τα έχουν ήδη πει. Έχουν ήδη αναλύσει τα θέματα της συνεργασίας μας. Αυτό που θα ήθελα να πω εγώ όσον αφορά το Ελληνοαρμενικό Επιμελητήριο, γιατί περισσότερο θα εστιάσω σήμερα στην παρουσίαση της χώρας μας, ενώ της Αρμενίας, την οποία πολλοί τη γνωρίζουν, καθώς Ελλάδα και Αρμενία, όπως όλοι γνωρίζετε, έχουμε ιστορικούς δεσμούς χιλιετηρίδων, αλλά ο κόσμος σε μεγάλο βαθμό δεν γνωρίζει τις επιχειρηματικές και τις επενδυτικές ευκαιρίες που παρουσιάζει η χώρα. Οπότε στην παρουσίασή μου θα εστιάσω σε αυτό το τομέα. Όσον αφορά το επιμελητήριο, παρά το γεγονός ότι σαν χώρα ανακτήσαμε την ανεξαρτησία μας από τη Σοβιετική Ένωση μόλις το 1991, είμαστε σχετικά λοιπόν μια νέα δημοκρατία. Μην το κάνετε hashtag αυτό, γιατί μπορεί να παραπέμψει αλλού. Ένα νέο κράτος. Σαν επιμελητήριο, σαν διμερές επιμελητήριο, ιδρυθήκαμε το 1992. Έχουμε προεδρικό διάταγμα ήδη από το 1994. Οπότε, είμαστε το παλαιότερο διμερές επιμελητήριο, αν δεν κάνω λάθος, από όλους όσους είναι παρόντες εδώ σήμερα. Το ιδρύσανε άλλοι πριν από μένα, άνθρωποι που είχαν ένα όραμα για την ανάπτυξη των διμερών μας σχέσεων, οπότε μην το πάρετε ηλικιακά το θέμα, εγώ είμαι νέος. Λοιπόν, ναι, το κατάλαβα. Φέτος, η φετινή μας συμμετοχή σηματοδοτεί επίσης και τα 30 χρόνια από την πρώτη μας παρουσία στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Συμπληρώνουμε, είναι και κατά κάποιο τρόπο επαιτειακή λοιπόν η συμμετοχή μας φέτος. Και για όσους έχουν χρόνο, θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δούμε και στο περίπτερό μας, στο περίπτερο 16 και στο stand 27. Υποθέτω ότι προχωράμε με το Enter. Για άλλη μια φορά, να ευχαριστήσω όλους τους συνεργάτες μας και το ΕΒΕΘ που παρέχει την πλατφόρμα αυτή για να παρουσιάσουμε τις δραστηριότητες μας και τις χώρες μας. Είμαστε ευγνώμονες τόσο και ως προς το ΕΒΕΘ, όσο και προς το Ελληνοϊταλικό Επιμελητήριο, καθώς είναι δύο θεσμοί της πόλης μας που έχουν αγκαλιάσει τη συνεργασία των διμερών επιμελητηρίων και εμείς από την πλευρά μας κάνουμε τα πάντα για να ενδυναμώσουμε τη συνεργασία αυτή, η οποία θέλω να πιστεύω ότι στο προσεχές Money Show θα λάβει και έναν επίσημο χαρακτήρα με την υπογραφή ενός MOU από όλους τους παρόντες, που κατά κάποιο τρόπο θα επισημοποιήσει τη συνεργασία αυτή που έχουμε μέχρι σήμερα. Μπαίνω απευθείας στο θέμα μας, που είναι η Αρμενία σαν χώρα και οι ευκαιρίες τις οποίες παρουσιάζει. Όπως όλοι γνωρίζετε, η Αρμενία είναι σε ένα σημείο γεωγραφικό που οι γεωπολιτικές προκλήσεις είναι πάρα πολύ μεγάλες.
η κυβέρνησή μας τα τελευταία 5 χρόνια προσπαθεί να αναδείξει τη σημασία, τη γεωστρατηγική σημασία της χώρας μας ως διάβλο επικοινωνίας και ως διάβλο μεταφοράς προϊόντων, θέλοντας να καταστήσει τη χώρα ως ένα διαμετακομιστικό κέντρο, εγγυόμενη κατά κάποιο τρόπο την παράδοση των εμπορευμάτων από τα λιμάνια της Ινδίας προς την Ευρώπη και συγκεκριμένα προς το λιμάνι της Βάρνας εντός 15 ημερών μέσω του Ιράν, της Αρμενίας, της Γεωργίας και της Μαύρης Θάλασσας. Έχουμε κάνει και κάποιες συνομιλίες και με τον Οργανισμό Λιμένων της Θεσσαλονίκης, γιατί εμείς ως Έλληνο-Αρμενικό Επιμελητήριο που θέλουμε να ενδυναμώσουμε τις διμερείς μας σχέσεις, οπότε για μας στρατηγικά η Θεσσαλονίκη παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Δεν έχουν ευοδοθεί ακόμη αυτές οι συνομιλίες, καθώς η Βάρνα παρουσιάζει κάποια πλεονεκτήματα και χρονικά. Χρονικά εννοώ ότι τα εμπορεύματα είναι σχεδόν μία μέρα νωρίτερα σε ευρωπαϊκό λιμάνι σε σχέση με τη Θεσσαλονίκη και τα πλοία επίσης αποφεύγουν τον Βόσπορο, με ό,τι και αν αυτό συνεπάγεται. Δεν θέλω να επισέλθω σε περισσότερες λεπτομέρειες σε αυτό το κομμάτι. Επίσης, υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο project στην Αρμενία αυτή τη στιγμή. Είναι ένα dry port. Η Αρμενία είναι μια περίκλειστη χώρα, για τους ελάχιστους που δεν το γνωρίζουν. Δηλαδή, είναι μια χώρα που δεν έχει πρόσβαση στη θάλασσα. Είναι ένα project το οποίο προορίζεται στο Γκιουμρί, που είναι η δεύτερη πόλη της Αρμενίας. Ο προϋπολογισμός του είναι της τάξης των 37 εκατομμυρίων δολαρίων. Και σε αυτό αναζητούμε και Έλληνες επενδυτές σε περίπτωση που θέλουν κάποιες επιχειρήσεις να γίνουν stakeholders σε αυτό το dry port, που είναι κάτι μοναδικό για τα δεδομένα του Καυκάσου. Θα ακολουθήσει ένα βίντεο στο οποίο θα δείτε ποια είναι η προσέγγιση της κυβέρνησης της Αρμενίας σχετικά με όπως σας είπαμε, την γεωστρατηγική θέση της χώρας και το άνοιγμα των διόδων διεθνούς εμπορίου. Δεν ξέρω αν έχει μεγαλύτερο ήχο.
να καταλήξω σε επενδυτικές ευκαιρίες που μπορεί να αφορούν τον καθένα από εσάς ξεχωριστά. Δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο, την ανάπτυξη, τον growth της χώρας, κατά κάποιο τρόπο να μπορέσετε όλοι να συμμετέχετε σαν συνέτεροι σε αυτό. Ήδη από το 2018 μέχρι σήμερα η χώρα έχει να επιδείξει εξαιρετικούς δείκτες ανάπτυξης. Έχουμε σχεδόν διπλασιάσει το ΕΠ μας από το 2018 μέχρι σήμερα. Πολλά από αυτά τα δεδομένα που σας δείχνω εδώ έχουν ήδη ξεπεραστεί. Δηλαδή, για παράδειγμα, το επιτόκιο προεξόφλησης προχθές πήγε στο 7,75. Έχουμε μια αύξηση στο ακαθάριστο χώρο προϊόν πέρυσι, όπως βλέπετε, είναι της τάξεως του 9,5%. Φέτος αυτό διατηρείται στα επίπεδα του 7%. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες. Εδώ βλέπουμε κάποιους συγκριτικούς δείκτες σε σχέση με άλλες χώρες, όχι μόνο της περιοχής, αλλά γενικότερα κεντρικής Ανατολικής Ευρώπης, τις οποίους ξεπερνάμε όλους τους ανταγωνιστές μας, και αυτό είναι κάτι διαχρονικό, δηλαδή δεν είναι μόνο κάτι παροδικό. Εδώ επίσης θα δείτε κάτι που αφορά την νομισματική σταθερότητα. Το νόμισμά μας είναι η δραχμή, καταρχήν. Είμαστε από τις λίγες χώρες που έχουμε δραχμή. Είναι η αρμενική δραχμή, Armenian Dram είναι, στα αγγλικά. Και μάλιστα όταν σαν Ελλάδα είχαμε περάσει τη ζώνη του ευρώ πριν από 24 χρόνια, υπήρχαν και δημοσιεύματα τότε. Παιδιά, τώρα δραχμή θα βρείτε μόνο στην Αρμενία. Σε κάθε περίπτωση είναι ένα πολύ ισχυρό νόμισμα. Εδώ βλέπετε την σύγκριση σε σχέση με άλλες χώρες. Εντάξει, δεν το συγκρίνω σε σχέση με την Τουρκία. Η Αρμενία όμως διαχρονικά ήδη πέρυσι, μάλλον πρόπερσι, το 2022, ήταν το νόμισμα με τη μεγαλύτερη άνοδο στον κόσμο έναντι του δολαρίου. Λίγα πράγματα για το ΕΠ μας. Η οικονομία στηρίζεται πάρα πολύ στο εμπόριο. Όπως σας εξήγησα, αποτελεί διαμετακομιστικό σταθμό για εισαγωγές και εξαγωγές. Κατά κάποιο τρόπο έχουμε αξιοποιήσει και τις κυρώσεις που έχουν επιβληθεί σε γειτονικά μας κράτη για να προσθέτουμε αξία σε εμπορεύματα άλλων, δηλαδή εισάγουμε κάτι εμείς και το πολλούμε σε άλλους γειτονές μας. Πολύ μεγάλο κομμάτι της οικονομίας μας είναι το IT, το οποίο πολλαπλασιάζεται με ρυθμούς άνω του 20% το χρόνο. Οι κατασκευές επίσης, και εδώ υπάρχουν πολλές επενδυτικές ευκαιρίες σε ελληνικές εταιρείες οι οποίες θέλουν να επενδύσουν στη χώρα είτε σε έργα υποδομών είτε και σε real estate development, ο χρηματοοικονομικός κλάδος και πολλοί άλλοι κλάδοι. Στις άμεσες ξένες επενδύσεις, επίσης, το 2022 σπάσαμε το ρεκόρ, ξεπεράσαμε το 1 δισεκατομμύριο δολάρια. Ο τραπεζικός μας τομέας, πάλι το 2022, τα κέρδη των τραπεζών τετραπλασιάστηκαν. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ρευστότητα στη χώρα. Η Κεντρική Τράπεζα της Αρμενίας είναι σχετικά πάρα πολύ αυστηρή και αυτό δημιουργεί τις προϋποθέσεις για ασφαλείς χρηματοοικονομικά δεδομένα. Το πάρτι που γίνεται στο χρηματιστήριο δεν έχω λόγια να το περιγράψω. Οι αποδόσεις είναι της τάξεως άνω του 500%. Και το θετικό σε αυτό είναι ότι τα θεμελιώδη δεδομένα των επιχειρήσεων στηρίζουν αυτή την ανάπτυξη. Θέλω να πω ότι δεν είναι κάτι παροδικό. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι δεν είναι κάτι παροδικό, αλλά αυτά τα δεδομένα που βλέπουμε στους λογισμούς των εταιριών συνηγορούν στο ότι οι προσδοκίες που έχουμε για τη συνέχεια θα είναι αντίστοιχες. Εδώ στο διάγραμμα που βλέπετε, για κάποιους οι οποίοι θέλουν να κάνουν μια ασφαλή θεωρητικά επένδυση, που είναι τα κρατικά ομόλογα της Αρμενίας, είναι ότι πριν από 10 σχεδόν χρόνια τα επιτόκια ήταν της τάξεως του 14 με 16%, όπως βλέπετε. Τώρα έχουν πέσει σχεδόν στο 10%, αλλά και στο 10% αν κάποιος επανεπενδύει
τον τόκο κάθε χρόνο. Τα χρήματα σε 7,5 χρόνια διπλασιάζονται, σε 12 χρόνια τριπλασιάζονται και σε 16,5 χρόνια τέτραπλασιάζονται. Σε αυτό δεν σας έχω προσθέσει και την άνοδο της δραχμής, της αρμενικής δραχμής έναντι του ευρώ, που προσδίδει τα τελευταία 4 χρόνια σχεδόν ένα επιπλέον 20% απόδοση. Δεν θέλω να σας κουράσω με άλλα δεδομένα. Οι προοπτικές για το 24, όπως σας είπα, σε όλα τα δεδομένα έχουμε βελτίωση. Διατηρούμε την ανάπτυξή μας κοντά στο 7%. Ο πληθωρισμός μας έχει πέσει σχεδόν στο 1,5%. Με μια πολύ σφιχτή νομισματική πολιτική από την Κεντρική Τράπεζα της χώρας. Η ανεργία μας είναι στο χαμηλότερο όλων των εποχών, είναι στο 11,5%. Αυτή τη στιγμή έχουμε σοβαρό πρόβλημα στο να βρούμε απασχολούμενους. 16.000 Ινδοί με περσινά στοιχεία αυτή τη στιγμή ζουν και εργάζονται στην Αρμενία, ακριβώς γι' αυτό το λόγο, επειδή δεν έχουμε εργατικό δυναμικό που μπορεί να καλύψει τη ζήτηση. Το rating που έχουμε από τους αναγνωρισμένους οίκους, είμαστε πολύ κοντά σε επενδυτική βαθμίδα. Βλέπετε τα στοιχεία από Moody's, Fitch και S&P. Και θα κλείσω με βάση αυτά που σας έλεγα πριν, ότι ο καθένας από εσάς μπορεί να γίνει συμμέτοχος, μπορεί να γίνει συνέτερος, partner ή stakeholder στην ανάπτυξη που παρουσιάζει η χώρα, παρουσιάζοντας τις αποδόσεις από 3 αμοιβαία κεφάλαια που υπάρχουν στη χώρα, στο οποίο ο καθένας από εσάς μπορεί να επενδύσει. Φυσικά, όπως όλοι γνωρίζετε, οι προηγούμενες αποδόσεις στις κεφαλαγορές δεν αποτελούν εγγύηση για μεταγενέστερες αποδόσεις, οπότε πάντοτε πριν πάρετε τις αποφάσεις πρέπει να σταθμίσετε το πολιτικό, οικονομικό ρίσκο στην επένδυσή σας. Απλά σας είναι ενδεικτικά του τι έχει γίνει μέχρι τώρα. Παράδειγμα, εδώ βλέπετε ότι ένα συγκεκριμένο αμοιβαίο κεφάλαιο από το 2017 μέχρι σήμερα, σε δραχμή επαναλαμβάνω, έχει απόδοση 434%. Ετησιοποιημένο αυτό είναι στα 25%. Αυτοί δεν κάνουν τίποτα, επενδύουν μόνο σε ομόλογα. Έτσι. Δεν είναι, θέλω να πω, κάποιο αμοιβαίο κεφάλαιο το οποίο έχει ρίσκο στα χρηματιστήρια κτλ. Επενδύουν μόνο σε ομόλογα και επανεπενδύουν τους τόκους, αυτό που σας είπα πριν. Το ίδιο κάνουν και σε δολάριο, σε όρους δολαρίου, όπου σε όρους δολαρίου πάλι την τελευταία 7 ετία έχουν 116%. Παναλαμβάνω, πάλι κάνοντας απολύτως τίποτα, επενδύοντας τους τόκους. Και ένα ευρωομόλογο που και αυτό, ενώ έχει τεθεί σε λειτουργία τα τελευταία 2 χρόνια μόλις, από τον Αύγουστο του 2022, έχει μια απόδοση 56% ετησιοποιημένο και αυτό δηλαδή φτάνει στο 25%. Αυτό που έχω να σας συστήσω είναι μην χάσετε το τρένο. Με οποιονδήποτε τρόπο, και εμείς είμαστε έτοιμοι να σας παρέχουμε οποιαδήποτε πληροφορία, είτε επενδύστε είτε επισκεφτείτε τη χώρα. Γίνεται πάντως κομμάτι της ανάπτυξης της Αρμενίας. Και για μας, ενώ τους Έλληνες, αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, πέρα από οικονομικούς όρους και για στρατηγικούς και υποστρατηγικούς όρους, με την έννοια ότι οι σχέσεις των δύο λαών μας είναι στρατηγικής σημασίας και όχι μόνο υπό το πρίσμα των οικονομικών κερδών. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την προσοχή σας. Είμαστε πάντοτε διαθέσιμοι σε οποιαδήποτε ερώτηση έχετε να κάνετε. Το email του επιμελητηρίου είναι αυτό που βλέπετε, το thessaloniki@hacci.gr. Και οποιοσδήποτε θέλει μπορεί να έρθει σε επαφή μαζί μας για να ζητήσει περισσότερες πληροφορίες και να τον καθοδηγήσουμε σε περίπτωση που θέλει να εμπλακεί επιχειρηματικά ή επενδυτικά με τη χώρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, αφού ευχαριστήσουμε πολύ τον κύριο Δαγκαζιάν για την πολύ ωραία παρουσίαση της Αρμενίας, και εγώ σαν άνθρωπος του Finance θα πω και για την πολύ ωραία τεχνική ανάλυση, εμένα με κέρδισε σίγουρα,
Θα ήθελα να φωνάξω τώρα στο βήμα έναν άλλον, μάλλον τον πρώτο επίσημο σήμερα εκπρόσωπο από το Σέρβικο Επιμελητήριο, το εμπορικό, βιομηχανικό και τουρισμού και επαγγελματικό, τον κύριο Κωνσταντίνο Καρούλη, έναν άνθρωπο με ιδιαίτερη εμπειρία και γνώση στα τελωνειακά θέματα. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσίαση και για την ομιλία σας. Το βήμα δικό σας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια. Ωραία. Είστε πιο ψηλοί από μένα όλοι, όσοι μιλήσατε εκτός από... εντάξει, το είπα, εκτός. Το Ελληνοσερβικό Επιμελητήριο, το οποίο έχω την τιμή να εκπροσωπώ σήμερα, λόγω της απουσίας του Προέδρου μας, του Κώστα του Γεωργάκου, που έχετε τους χαιρετισμούς τους, έχει περίπου 8 χρόνια ζωής. Είναι επιμελητήριο με προεδρικό διάταγμα, έχει αναπτύξει δράσεις διμερείς με τη Σερβία πρωτίστως, με τα επιμελητήρια του Βελιγραδίου, του Νόβι-Σαντ και των άλλων μικρότερων πόλεων, αλλά οι εξελίξεις στη χώρα της Σερβίας και στις δημοκρατίες της άλλες έχουν αναγκάσει εμάς τους ίδιους να στρέψουμε και την προσοχή μας προς τις άλλες χώρες, όπως τις ξέρουμε όλοι, τα Δυτικά Βαλκάνια, όπου έχουμε αναπτύξει σχέσεις με όλα τα επιμελητήρια και λόγω της ιδιότητας που έχω εγώ στο δικό μας επιμελητήριο, θα προσπαθήσω να σας δώσω μία εικόνα από το τι αντιμετωπίζουμε οι δικές μας επιχειρήσεις που θέλουν να πάνε να δραστηριοποιηθούν σε αυτές τις όμορες χώρες και ιδιαίτερα στη Σερβία, αλλά και οι Σέρβικες ή και οι υπόλοιπες επιχειρήσεις των Δυτικών Βαλκανίων που θέλουν να έρθουν προς τα εδώ στην Ελλάδα να δραστηριοποιηθούν. Έχουμε κάνει μία πάρα πολύ εμπεριστατωμένη μελέτη, η οποία έχει μαζέψει όλα τα μειονεκτήματα, διότι έχουμε αυτά τα μειονεκτήματα τα οποία πρέπει να τα αντιπαρέλθουμε, να τα παλέψουμε, τα παλεύουμε μόνοι μας. Το ελληνικό κράτος, μπορώ να τα πω έτσι επιγραμματικά, έχει καταργήσει πολλά προξενία από τις χώρες αυτές. Οι εμπορικοί ακόλουθοι που είναι επάνω δεν είναι όλοι γνώστες του αντικειμένου για το οποίο έχουν την επιστασία εκεί και άρα συνεπώς το επιμελητήριο το δικό μας έχει αναπτύξει τέτοιες σχέσεις όπου δίνει το know-how των διαδικασιών των οποίων υπάρχουν εδώ σε εμάς και για τις ελληνικές επιχειρήσεις που υπάρχουν στη Σερβία και στις όμορες χώρες. Λοιπόν, θα ήθελα, επειδή είστε άνθρωποι και επιχειρηματίες όλοι οι περισσότεροι εδώ, να σας πω ως αντικείμενο της δικής μου δουλειάς το τι συναντάμε στην διαδικασία ανάπτυξης των εμπορικών σχέσεων. Καταρχάς δεν νοείται η είσοδος από τα Βαλκάνια, η Εύζωνη, η Δοϊράνη, θα έλεγα και οι άλλες πιο πέρα είσοδοι, θα έπρεπε να είχαν εξυγχρονιστεί. Δεν θα έπρεπε να είχαν κάνει μόνο κτίρια ή διαδρόμους, θα έπρεπε να έχουν στελέχη, κόσμο στις υπηρεσίες για να μπορούν να ελέγχουν γρήγορα και να εκλείψουν αυτές οι τριτοκοσμικές σειρές που παρατηρούνται στα αυτοκίνητα, είτε τα ΙΟΤΑΧΗ είτε τα εμπορικά αυτοκίνητα. Βλέπω το φίλο μου, εδώ κουνάει το κεφάλι του, είναι σπεντισιόνε από τις πρώτες σπεντισιόνε. Ναι. Δεν σε ενοχλώ. Όχι. Έχουμε επικεντρώσει λοιπόν και κάνουμε τις προσπάθειές μας στο ότι πώς μπορεί να λυθεί αυτό το γιγάντιο πρόβλημα που είναι στους Ευζώνους ως επιτοπλίστων. Και παρατηρείται από τον Απρίλη μήνα και ύστερα μέχρι και τώρα αυτόν τον μήνα. Είναι η κάθοδος των μυρίων που έχουμε με τους τουρίστες που θέλουν όλοι να έρθουν προς τα εδώ. Το επιμελητήριο μας έχει αναπτύξει τον τουρισμό, συνεπώς, γι' αυτό τα λέω έτσι. Έχει αναπτύξει το real estate, έχει καταγράψει όλες αυτές τις παρατηρήσεις. Τα έχουμε πει και τα έχουμε παρουσιάσει
πώς μπορεί με τον καλύτερο τρόπο να επιληθούν από τα Υπουργεία που είναι συναρμόδια για να μπορέσουν να ανοίξουν, να διευκολύνουν αυτές τις εισόδους της χώρας μας. Πρόσφατα τα είπαμε και στο Υπουργείο, ήταν όλα σχεδόν τα επιμελητήρια, τα διμερεί και τα επιμελητήρια, τα 4 τα δικά μας εδώ, τα είπαμε και στον Υπουργό Εξωτερικών, ο οποίος έδειξε ιδιαίτερο ενδιαφέρον και μάλιστα από την δεύτερη-τρίτη μέρα που τελείωσε η διαδικασία της έκθεσης και των εγκρινίων έδειξε ενδιαφέρον και ζήτησε με email να τον ενημερώσω για αυτά τα οποία του είχαμε πει. Του είπαμε και έχει διαζώσεις, αλλά του είχαμε στείλει και εγγράφους και θέλει τώρα μια πιο εμπεριστατωμένη κατάσταση να το στείλουμε των προβλημάτων. Έχει αντιληφθεί το ζήτημα των εμπορικών ακολούθων που δεν μπορείς να βρεις και να λύσεις το πρόβλημά σου στην οποιαδήποτε χώρα, είτε η Σερβία λέγεται είτε η Δυτικά Βαλκάνια. Άρα, συνεπώς, οι διαδικασίες αυτές που έχουν να κάνουν είναι να μπούμε σε αυτές τις χώρες μέσα, να προωθήσουμε τις επιχειρήσεις τις δικές μας προς τα πάνω και πού μπορούμε να τις προωθήσουμε αυτές, μπορούμε να τις προωθήσουμε στις ελεύθερες ζώνες, ακόμη και στη νέα βιομηχανική περιοχή του Βελιγραδίου, έτσι όπως έχει κατασκευαστεί, πέριξ του Βελιγραδίου. Έχει πάρα πολλά αβαντάζ για τις επιχειρήσεις και μάλιστα υπάρχουν και προγράμματα τα οποία τρέχουν και χρηματοδοτούν αυτήν την εγκατάσταση μιας επιχείρησης. Πολλές υπηρεσίες το επιμελητήριό μας έχει προσφέρει για την ανάπτυξη το logistic. Είτε είναι στο αεροδρόμιο του Βελιγραδίου που είναι γύρω στα 40 χιλιόμετρα προς τον Όβισαν με τα καινούργια κτίρια που έχει γίνει, με τις τελωνειακές διαδικασίες που μπορώ να πω ως εκτελονιστής 45 χρόνων, οι Σέρβοι είναι πιο μπροστά από εμάς ηλεκτρονικά στις διαδικασίες αυτές. Το λέω με λύπη, Μανώλη. Θα ήθελα και η δική μου χώρα έτσι κάποτε να πατάμε ένα κουμπάκι και να γίνεται όλη η διαδικασία. Δυστυχώς όμως είναι προβλήματα τα οποία φροντίζουμε να τα απαλύνουμε όσο μπορούμε. Μία από τις περιπτώσεις των ευκαιριών είναι η ζώνη του Νης, όπου έχουν δραστηριοποιηθεί πάρα πολλές μεγάλες επιχειρήσεις από εμάς. Πρόσφατα και το λιμάνι έχει κάνει, ο Όλθ έχει κάνει εκεί μια επένδυση, όπως επίσης είναι και τα dry port τα οποία δημιουργούν λίγο παραπέρα σε άλλες περιοχές πέραν από την ελεύθερη ζώνη αυτή, την οποία την στηρίζουμε. Το επιμελητήριό μας λοιπόν βοηθεί όλες αυτές τις χώρες των Δυτικών Βαλκανίων. Έχουμε ιδιαίτερα σχέση και αδελφοποίηση με το επιμελητήριο της Μπάνια Λούκα στην Βοσνία πάνω και οι σχέσεις μας είναι πάρα πολύ ανεπτυγμένες. Τη φετινή χρονιά ήταν αυτή η οποία χαρακτηρίστηκε με την επίθεση που κάνανε οι φίλοι μας από Σερβία και από τις άλλες χώρες με την εξαγορά μέσω της χρυσής βίζας το real estate. Επειδή γνωρίζω την περιοχή ανατολικά της Θεσσαλονίκης, μπορώ να σας πω ότι σε λίγο καιρό ίσως στους νέους επιβάτες στην Αγία Τριάδα, στο Αγγελοχώρι, θα είναι μια πολύ μεγάλη παροικία η Σέρβικη και οι υπόλοιποι από την Βόρεια Μακεδονία. Λιγότεροι αυτοί, αλλά περισσότεροι θα είναι οι Σέρβοι. Μεγάλες μονάδες ξενοδοχειακές οι οποίες υπολειτουργούσαν, αγοραστήκανε από αυτούς και λειτουργούν ήδη με τις ανακαινήσεις που κάνανε. Αυτή ήταν η προσπάθεια που καταβάλει το επιμελητήριό μας και θα συνεχίσουμε με αυτόν τον τρόπο να τις προβάλλουμε. Επίσης δίνουμε μεγάλη έφεση στο να αναπτυχθεί το εμπόριο, το κατασκευαστικό, εγώ θα έλεγα, το χαρακτηρίζω και αυτό εμπόριο, διότι οι Σέρβοι έχουν τις καλύτερες κατασκευαστικές εταιρείες, οι οποίες κατασκευάζουν τα ιατρικά κέντρα και μονάδες φύλαξης βαθείας καταψύξεως φαρμάκων,
όπως ήταν τα εμβόλια που περάσαμε την διαδικασία. Έγινε μια πολύ μεγάλη, τεράστια επένδυση από σέρβικη εταιρεία μαζί με την Pharmachem πάνω στις ΣΑΠΕΣ. Το ποσό δεν το θυμάμαι, είναι πολύ μεγάλο της επένδυσης, έχει τελειώσει, έχει αποδοθεί και από εκεί γίνονται οι περισσότερες εξαγωγές είτε προς την Ιταλία που είπατε προηγουμένως, πολλά φάρμακα, είτε προς όλες τις χώρες του κόσμου. Με αυτά τα λόγια θα ευχαριστήσω και το δικό μου επιμελητήριο, διότι το επιμελητήριο όχι μόνο το σέρβικο, αλλά και το ΕΒΕΘ. Ήμουν 7 χρόνια οικονομικός επόπτης και εξακολουθώ και είμαι εκ του νόμου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε, κύριε Καρούλη. Απλώς να πω ότι έχουμε τη χαρά οι άνθρωποι που είναι σήμερα μαζί μας να τους γνωρίζουμε και να είμαστε φίλοι από πολλά επίπεδα. Απλώς θα θεωρήσαμε καλό να αναφερθούμε σε κάποιους βασικούς τίτλους και ιδιότητες με βάση τη σημερινή εκδήλωση. Σας ευχαριστούμε πάντως πολύ που μας το υπενθυμίσατε και το αναφέρατε. Πείτε. Ο κύριος Σαραντόπουλος μας ενώνει σε όλα. Δεν νομίζω να διαφωνεί κανείς σήμερα εδώ, άρα αναμενόμενο. Λοιπόν, στη συνέχεια θα ήθελα να καλέσω τον πρόεδρο του Ελληνοπολωνικού Επιμελητηρίου Εμπορίου και Επενδύσεων και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος γιατί ανάμεσά μας δεν έχουμε μόνο έναν πολύ καλό φίλο, έχουμε και έναν υπότη. Ο κύριος Λαζαρίδης χρήστηκε την προηγούμενη εβδομάδα υπότης από την πολωνική κυβέρνηση. Δεν βλέπω το άλογο σήμερα. Δεν βλέπω το άλογο. Συγχαρητήρια. Πάντα τα καλύτερα. Καλησπέρα και από μένα. Κύριε Αντιπρόεδρε του ΕΒΕΘ ως οικοδεσπότης, κύριε Πρόεδρε του Ελληνοϊταλικού σαν συνδιοργανωτής, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και του δικού μας επιμελητηρίου να παρουσιάσουμε με 2 κουβέντες ποιοι είμαστε, τι κάνουμε και τη χώρα που εκπροσωπούμε. Η Πολωνία είναι μια χώρα της κεντρικής Ευρώπης. Πρωτεύουσά της είναι η Βαρσοβία, πληθυσμός κοντά στα 40 εκατομμύρια, 39 εκατομμύρια περίπου. Το ΑΕΠ τους ξεφεύγει, έχει φτάσει αυτή τη στιγμή πάνω από 400 δισεκατομμύρια. Όπως θα δείτε εδώ πώς φαίνεται η μεταβολή του ΑΕΠ του, η Πολωνία δεν είναι στην Ευρωζώνη, είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι όμως η χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τη μεγαλύτερη ετήσια αύξηση του ΑΕΠ του. Τα τελευταία 6 χρόνια, ας βγάλουμε τις 2 χρονιές του COVID, τρέχει συνήθως από 5 μέχρι 7%, όταν στην Ευρωζώνη βέβαια πανηγυρίζουμε για ανάπτυξη του 0,3-0,4. Η Πολωνία τρέχει με πολύ ψηλούς ρυθμούς. Ανεργία στην ουσία δεν υπάρχει, μόνο αν δεν θες να βρεις δουλειά δεν θα βρεις. Τα επίσημα στοιχεία τους είναι για 3,5-4%. Σε αντίθεση με την Ιταλία, όπως είπε ο φίλος μου ο Μάρκο, εμείς δεν είμαστε στις πρώτες θέσεις τις εμπορικές των 2 χωρών. Είμαστε κοντά στην 22 ή 23 θέση, αν θυμάμαι καλά. Το ισοζύγιό μας το 2023 έκλεισε στο 1.200 εκατομμύρια. Οι εξαγωγές της Ελλάδος προς την Πολωνία είναι περίπου τα 700 και τα 900 είναι από την Πολωνία προς τα εδώ. Είναι για άλλη μια χώρα ελληματική η Ελλάδα όσον αφορά τις εξαγωγές της. Εδώ είναι, σε αυτόν τον πίνακα βλέπετε αυτά που σας είπα πριν. Βλέπετε την ετήσια μεταβολή του ΑΕΠ που έχει αναχρόνο, την πτώση της ανεργίας, ο πληθωρισμός το τελευταίο χρόνο, όπως στις περισσότερες χώρες, ξέφυγε, αλλά ήταν σε νούμερο κοντά στο 2-2,5%. Είναι εκτός Ευρωζώνης, έχει κρατήσει το ζλότι. Σημαντικότεροι προορισμοί εξαγωγών της Πολωνίας είναι η Γερμανία
και λόγω γειτνίασης, αλλά και μετά την πτώση του πρώην κομμουνιστικού μπλοκ, η Γερμανία πήγε και έκανε στην Πολωνία πάρα πολλές παραγωγικές μέσα μονάδες της. Αυτό είχε σαν συνέπεια να γίνει και ο βασικός εταίρος τους και σε εισαγωγές και σε εξαγωγές. Με την πάροδο των ετών όμως, πρέπει να σας πω ότι οι Πολωνοί, που είναι πολύ εργατικός λαός, έμαθαν καλά τη δουλειά, αρχίζουν σιγά σιγά με διάφορα τεχνάσματα να προσπαθούν να βγάλουν έξω τους Γερμανούς ξανά και παράγουν όλα αυτά που είχαν μάθει με την τεχνογνωσία του Made in German σαν Made in Poland, και στις περισσότερες περιπτώσεις είναι με 20-25% φτηνότερα. Η Ελλάδα είναι στην 35η θέση. Πριν, συγγνώμη που σας είπα 22, είναι στην 35η θέση. Αντίστοιχα και στους προμηθευτές της Πολωνίας, πάλι πρώτη θέση την έχει η Γερμανία με πολύ ψηλά νούμερα. Η Ελλάδα είναι στην 49η θέση. Στην Πολωνία πέφτουν αυτό που λέμε πάρα πολλά χρήματα. Είτε και τα αξιοποιούν βεβαίως. Υπάρχουν πολύ μεγάλα κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση και υπάρχουν και πάρα πολύ μεγάλα κονδύλια και επενδύσεις από την Αμερική. Τι ακριβώς κάνει τώρα η Ελλάδα με την Πολωνία, τι εξάγουμε, τι εισάγουμε. Οι εξαγωγές προς την Πολωνία βάσει στατιστικών της Ελληνικής Στατιστικής Υπηρεσίας, πρώτο είναι το αλουμίνιο. Αν το αφήσουμε αυτό, τα υπόλοιπα είναι καρπί και φρούτα. Πάμε σε αγροδιατροφικό τομέα. Εξάγουμε προς την Πολωνία αρκετά φρούτα λαχανικά, ντομάτες. Εξάγουμε ροδάκινα, βερίκοκα, νεκταρίνια από φρούτα, πάρα πολλά καρπούζια, φράουλα, ακτινίδια. Εισάγουμε τώρα, θα σας κάνει εντύπωση, αλλά εισάγουμε πάλι ντομάτες. Θερμοκηπιακές βέβαια, με κύριο προσόν την τιμή. Υπάρχει πολύ μεγάλη εισρωή ντομάτας από την Πολωνία. Ό,τι μανιτάρι τρώτε στην Ελλάδα, το 90% των μανιταριών που κυκλοφορούν στην Ελλάδα είναι από την Πολωνία. Είναι η πρώτη χώρα παραγωγός. Είναι η τρίτη χώρα παραγωγός στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε πουλερικά και δεύτερη σε μοσχαρίσιο κρέας. Όπως είπε και ο Μάρκο πριν, επίσης τα τελευταία χρόνια βλέπουμε και εμείς μια πολύ μεγάλη αύξηση, όχι στα φάρμακα εμείς, στα παραφαρμακευτικά. Υπάρχει πολύ μεγάλη εισρωή, ειδικά προς την Ελλάδα, παραφαρμακευτικών, βιταμίνες, κατά κύριο λόγο πολλές βιταμίνες, και σε Ελλάδα προς Πολωνία φεύγουν φάρμακα γιατί υπάρχει διαφορά τιμής. Είναι πολύ πιο φτηνό μια δραστική ουσία στην Ελλάδα παρά να τη βρουν έξω από ό,τι την κάνουν εισαγωγή. Στην Πολωνία κάποιος μπορεί να πάει και να ιδρύσει περίπου τις εταιρείες που έχουμε και εδώ στην Ελλάδα, από ατομική, ομόρυθμος εταιρεία, ετερόρυθμος, ΑΕ. Είναι πολύ εύκολη διαδικασία πλέον, όπως και στην Ελλάδα, κακά τα ψέματα, έχει γίνει πλέον αρκετά εύκολο. Μπορείς να ιδρύσεις μια εταιρεία πολύ εύκολα. Να την κρατήσεις, Σάκη, είναι mission impossible πλέον. Ο κατώτατος μισθός στην Πολωνία από το 2022 ήταν όλοι ψηλοί εδώ. Τώρα πρέπει να υπολογίσουμε εθνική Κίνας εδώ. Από 1 Ιανουαρίου του 2022 ο μισθός στην Πολωνία καθορίστηκε στα 3.010 ζλότι. Υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες αλυσίδες. Είναι μια χώρα, είπαμε, κοντά στα 40 εκατομμύρια. Υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες αλυσίδες με σούπερ μάρκετς.
Η πιο γνωστή τους είναι η Bietronga, που σημαίνει Πασχαλίτσα. Πρόσφατα έχει εξαγοραστεί από μια μεγάλη πορτογαλική αλυσίδα. Απλά για να σας δώσω μια τάξη μεγέθους, η συγκεκριμένη αλυσίδα, το Supermax αυτή, είχε στην Πολωνία 17.500 μαγαζιά. Η Ελλάδα και η Πολωνία έχουν, όπως με τις περισσότερες χώρες, υπογράψει περί διπλής φορολόγησης. Κάποιος που θα κάνει την επένδυση στην Πολωνία, κάποιος Πολωνός εδώ, φορολογείται στη μία πηγή του εισοδήματος. Το ποσοστό φόρου για τα εισοδήματα είναι 19%. Η μεγάλη διαφοροποίηση σε σχέση με την Ελλάδα είναι η εστίαση, που εκεί το ΦΠΑ, όσο και αν σας φανεί παράξενο, είναι 2%. Το μεγαλύτερο κομμάτι αυτή τη στιγμή στις σχέσεις των δύο χωρών αφορά τον εισερχόμενο τουρισμό της Πολωνίας στην Ελλάδα. Είναι ίσως αυτή τη στιγμή το πιο hot αντικείμενο που ασχολούμαστε σαν επιμελητήριο. Η διαφάνεια δεν έχει ενημερωθεί γιατί εδώ είναι σταματημένος το COVID. Έχω όμως τα νούμερα για να σας πω. Το 2023 έχουμε αφίξεις Πολωνών στην Ελλάδα για τουρισμό που έφτασαν 1.250.000. Φέτος θα φτάσει 1.400.000. Αυτό καθιστά την Πολωνία έκτη πύλη εισόδου τουρισμού στην Ελλάδα. Από αυτό το 1.300.000, οι 900.000 φεύγουν σε Κυκλάδες, Δωδεκάνησα, Κρήτη, Επτάνησα, Πελοπόννησο. Ειδικά Επτάνησα υπάρχουν μονάδες που είναι αποκλειστικά συμβεβλημένες με Πολωνούς tour operator για όλη τη θερινή σεζόν. Οι υπόλοιποι 400.000 έρχονται, κατά βάση είναι οδικός τουρισμός και τον παίρνει και πιο β' σε εισαγωγικά τουρισμός και τον παίρνει η Χαλκιδική, η Πιερία και η Λάρισα. Τα νούμερα που ξοδεύει ένας Πολωνός πλέον στην χώρα μας για ένα πακέτο διακοπών είναι εφάμιλα με αυτά που ξοδεύει οποιοδήποτε άλλος Δυτικοευρωπαίος ή Κεντροευρωπαίος. Ένα πακέτο 5 ημερών all inclusive στη Ρόδο φέτος το πλήρωνε ο Πολωνός 850 ευρώ. Αγαπάνε πάρα πολύ την Ελλάδα και να σας πω ότι ένας στους 3 Πολωνούς που θα βγει για διακοπές, ειδικά το καλοκαίρι για Sea and Sun, ένας στους 3 έρχεται στην Ελλάδα. Παρά την αύξηση που θα έχουμε φέτος σε σχέση με πέρυσι, ο ρυθμός αύξησης δεν ήταν ο ίδιος με τα προηγούμενα χρόνια για 2 σημαντικούς λόγους. Μας πήρε πολύ κόσμο Πολωνό η Κροατία και χάσαμε και πολλούς στην Τουρκία λόγω της διαφοράς του νομίσματος και είναι πιο φτηνή σαν χώρα. Το Ελληνοπολωνικό Επιμελητήριο έχει ιδρυθεί το 2017, είναι από τα πιο νέα επιμελητήρια που έχουν ιδρυθεί. Έχουμε πάρει προεδρικό διάταγμα το 2018. Η έδρα μας είναι η Θεσσαλονίκη. Έχουμε παράρτημα στην Αθήνα και στην Πελοπόννησο, στην πόλη του Ναυπλίου. Σε συνεργασία με την Πρεσβεία της Πολωνίας έχουμε ήδη διοργανώσει στη Θεσσαλονίκη το 2019 τη φιλοξένεια, όπου είχαμε την τιμή να ήμασταν τιμόμενη χώρα, και πέρυσι το 2023 στην έκθεση φρέσκων με φρούτο και λαχανικό πάλι ήμασταν τιμόμενη χώρα. Σε αυτή τη ΔΕΘ τώρα, την 88η, μέσα στο περίπτερο 10, έχει μια θεματική ενότητα η φετινή ΔΕΘ, την κυκλική οικονομία. Στο περίπτερο 10, λοιπόν, που είναι όλες οι εταιρείες κυκλικής οικονομίας, έχουμε φέρει σαν περίπτερο Poland 12 επιχειρήσεις από την Πολωνία πάνω σε αυτό το αντικείμενο της κυκλικής οικονομίας. Με προγραμματισμένα συναντήσεις B2B, επισκεφθήκαμε τους πολιτικούς παράγοντες της πόλης και ευελπιστούμε να γίνουν κάποιες καλές συμφωνίες. Αυτά τα λίγα. Σας ευχαριστώ πολύ. Να βγάλω τη διαφάνεια, να μην φαίνεται. Ευχαριστώ.
Λοιπόν, κύριε Λαζαρίδη, φίλε μου κύριο, σε ευχαριστούμε πολύ. Τώρα λίγο για το μικρόφωνο δεν σε ευχαριστώ πολύ, αλλά θα το διορθώσω. Θα το διορθώσω γιατί έρχεται ο κύριος Γόγος, ο οποίος είναι με την ιδιότητά του σήμερα στην παρέα μας ως πρόεδρος του Επιμελητηρίου Εμπορικό και Βιομηχανικό Βαλτικών χωρών, αλλά επίσης και ως πρόξενος της Λετωνίας. Να μας κάνει μια παρουσίαση των χωρών και να μας δώσει λίγο το εκεί κλίμα. Παρακαλώ. Περάστε. Σας ετοίμασα και το μικρόφωνο. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Να ευχαριστήσω και εγώ το Εμπορικό Βιομηχανικό Επιμελητήριο της Θεσσαλονίκης για την πρωτοβουλία και το Έλληνο-Ιταλικό Επιμελητήριο για την πρόσκληση. Οι βαλτικές χώρες, μετά την πρώτη βαλτική χώρα, την Πολωνία, εμείς είμαστε γείτονες της Πολωνίας, με πρόσωπο επίσης στη Βαλτική θάλασσα. Είναι τρεις χώρες οι οποίες ανεξαρτητοποιήθηκαν από την πρώην Σοβιετική Ένωση πριν από κάτι παραπάνω από 20 χρόνια και πολύ σύντομα εισήχθησαν, κάναν την αίτησή τους και εισήχθησαν τόσο στο ΝΑΤΟ όσο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην ζώνη του ευρώ. Άρα εμπόδια τελωνιακά δεν υπάρχουν. Υπάρχουν οι διμερείς συμφωνίες υπογεγραμμένες μεταξύ της Ελλάδας και των χωρών αυτών, οπότε είναι βατός ο δρόμος. Το πρόβλημα είναι ότι δεν γνωρίζουμε την ύπαρξη τόσο εμείς αυτών των χωρών πάρα πολύ καλά, αλλά ούτε και αυτοί μας γνωρίζουν τόσο καλά, πόσο μάλλον ως επαγγελματικός ή εμπορικός προορισμός, ακόμη και ως τουριστικός προορισμός. Περίεργο είναι, διότι την Ισπανία την προτιμούν και όχι μόνο πάνε για τουρισμό και αγοράζουν και ακίνητα. Πάνε να πει ότι τόσο η Ελλάδα αλλά όσο και οι βαλτικές χώρες δεν έχουν φροντίσει ή δεν έχουν βρει το ενδιαφέρον ακόμα να έρθουν πιο κοντά εμπορικά και επαγγελματικά. Θέλω να βάλω ένα βίντεο να προβάλλετε απλά με εικόνες για να έχετε την αίσθηση για τι χώρες μιλάμε. Εδώ πάνω είμαστε. Όπως είπα και η Πολωνία βρίσκεται στη Βαλτική θάλασσα. Μετά έχουμε την Λιθουανία, την Λετωνία στο κέντρο, την Εστονία και πιο πάνω είναι και η Φινλανδία που θεωρείται βαλτική χώρα. Εμείς όμως εκπροσωπούμε τις τρεις μικρότερες χώρες. Μιλάμε για έναν πληθυσμό των τριών χωρών μαζί, γύρω στους 7,5 εκατομμύρια πληθυσμό. Δεν είναι μεγάλες αγορές. Παρ' όλα αυτά, με το που μπήκαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εκμεταλλεύτηκαν πάρα πολύ σωστά τις χρηματοδοτήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση, δώσανε έμφαση πάρα πολύ έντονα στην εκπαίδευση της νεολαίας. Σήμερα μπορούμε να πούμε ότι έχουν άρτια εκπαιδευμένους σε όλους τους τομείς προσωπικό, έχοντας ζήσει και τις δημόσιες υπηρεσίες εκεί πριν από 10 χρόνια και που άρχισα να ασχολούμαι με την περιοχή εκείνη, μπορώ να πω ότι στις δημόσιες υπηρεσίες έβλεπες μέσω όρο 30 ετών ανθρώπους, βάλανε αμέσως νέους ανθρώπους για να φύγει η παλιά νοοτροπία και να μεγαλώσει το δημόσιο τους με τη νέα νοοτροπία της Ευρώπης, με τους νέους δηλαδή που μεγαλώνουν μέσα στην Ευρώπη. Αυτό τους έδωσε τη δυνατότητα και μας δίνει και εμάς τη δυνατότητα να έχουμε αμέσως την κοινή γλώσσα της Ευρώπης. Δεν έχουμε να κάνουμε με παλιές νοοτροπίες επιβαρημένες από χύψη κακές νοοτροπίες. Λοιπόν, το επιμελητήριο υπάρχει από το 2004, το διάταγμα το πήραμε το 2005. Εμείς ως νέα διοίκηση αναλάβαμε πέρσι και ο πρώτος σκοπός μας είναι να αναδιοργανώσουμε το επιμελητήριο, γιατί είμαστε μόνο εμπορικό και βιομηχανικό και δεν μπορούμε να δεχτούμε μέλη από το τομέα των υπηρεσιών, από τις χρηματοοικονομικές υπηρεσίες γενικότερα, το real estate κτλ. Οπότε τελειώνουμε φέτος αυτή την αναδιοργάνωση, οπότε θα λεγόμαστε σκέτο Επιμελητήριο Βαλτικών χωρών και αυτό το
το έφερα ως συνέχεια με την νέα νοοτροπία, γιατί και εμείς πρέπει να αλλάξουμε νοοτροπία. Και δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό αν δεν ανοιχτούμε σε όλους τους τομείς της αγοράς και στις υπηρεσίες και τις ευκαιρίες που προσφέρουν οι βαλτικές χώρες. Δεν έχουμε σκοπό μόνο εμείς από την Ελλάδα να μεταφέρουμε τις γνώσεις μας και να κινήσουμε το ενδιαφέρον ελληνικών επιχειρήσεων να πάνε προς τις βαλτικές χώρες. Πολύ σημαντικό κρίνουμε να κινήσουμε το ενδιαφέρον και των βαλτικών επιχειρήσεων να έρθουν προς την Ελλάδα. Πόσο μάλλον επιχειρήσεις που προσφέρουν τρομερό know-how, τρομερή γνώση σε τομείς που εμείς ακόμη τώρα ξεκινάμε ή δεν έχουμε ξεκινήσει καν. Ένας τομέας είναι, παραδείγματος χάρη, είναι η ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Η Εστονία είναι πρώτη στον κόσμο αυτή τη στιγμή στην ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Μπορεί να γίνει κανείς ηλεκτρονικά από εδώ, από το σπίτι του, από την Ελλάδα, ηλεκτρονικός, ας το πούμε, υπήκοος της Εστονίας και με αυτή την ιδιότητά του, από εδώ, από την Ελλάδα πάλι, να ιδρύσει, να λύσει ή να λειτουργήσει μία επιχείρηση στην Εστονία και να κάνει business παγκοσμίως. Ακολουθεί η Λετωνία, η οποία και αυτή έχει κάνει μία μορφής τέτοιου είδους υποδομή, και τρίτη είναι η Λιθουανία. Όπως και να είναι, εμείς πρέπει να μαθαίνουμε και μαθαίνουμε, πιστεύω, από τις χώρες αυτές το πώς εκμεταλλευτήκαν και πώς στείνουν τις αγορές τους και την κοινωνία τους. Διότι ως μικρές χώρες όπως είναι αυτή, έτσι είμαστε κι εμείς, αυτό είναι το πλεονέκτημά τους. Να είναι μπροστά, να δημιουργούν καινοτομίες και να ανοίγονται προς την διεθνή αγορά προσφέροντας πολύ εξειδικευμένες υπηρεσίες. Πώς το επιτυχάνουν όμως αυτό? Εδώ πρέπει να μιλήσω για έναν άλλον τομέα, τον οποίο έχουν αναπτύξει πάρα πολύ έντονα, και αυτός είναι τα θερμοκήπια των νεοφυών επιχειρήσεων. Από τα πανεπιστήμια, τα οποία έχουν δημιουργήσει κατάλληλες υποδομές, μέχρι όταν βγουν αυτοί οι νέοι επιχειρηματίες με την ιδέα τους έξω στην αγορά και θα αναζητήσουν χρηματοδότηση, ο πρώτος στόχος τους δεν είναι να πάνε στις τράπεζες ή να πάνε να ψάξουν ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα να επιδοτηθούν. Ο πρώτος σκοπός τους είναι να πάνε στις ετήσιες, που δεν είναι μία, είναι πάρα πολλές εκδηλώσεις, να παρουσιάσουν για τις startups, να παρουσιάσουν τις ιδέες τους και να προσπαθήσουν να πείσουν ιδιώτες επενδυτές, όχι από τις βαλτικές χώρες, από όλο τον κόσμο, να επενδύσουν σε αυτές. Ήδη αυτές οι μικρές χώρες, η Λιθουανία και η Λετωνία, έχουν πετύχει τις πρώτες unicorn που τους λένε. Δηλαδή, καταφέρανε να τραβήξουν επενδύσεις σε αυτές τις ιδέες που είχαν άνω του 1 δις. Από επιχειρήσεις, από τη Wall Street, από τη Silicon Valley, από την Γερμανία, από την Ιταλία. Ξέρω ότι έχουν επενδύσει και εκεί. Οπότε δεν είναι τίποτα δύσκολο. Αρκεί να έχουμε την κατάρτιση και αυτό ακριβώς το know-how, το πώς λειτουργούν βοηθώντας τις νεοφυείς τους επιχειρήσεις, ο ίδιος ιδιωτικός τομέας, αυτή την νοοτροπία και αυτό το know-how θα θέλαμε να το φέρουμε στην Ελλάδα. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει και εμείς να ενδιαφερθούμε να πάμε εκεί, να δούμε πώς να πάμε επιχειρηματικές αποστολές εκεί πέρα, να δούνε πώς λειτουργούν, να δούνε την αρτιότητα των παρουσιάσεων, την αρτιότητα των ιδεών και τις επιτυχίες, που δεν είναι λίγες, είναι πάρα πολλές. Εμείς βέβαια με πολύ χαρά μπορούμε να το ανακοινώσουμε τώρα, είμαστε πολύ κοντά να φέρουμε κάποιες από αυτές τις καινοτόμες ιδέες να υλοποιηθούν στην Ελλάδα. Με κάποια κίνητρα που δώσαμε και πιάσανε τόπο, οπότε αντί να υλοποιηθούν αυτές τις καινοτομίες εκεί, ευελπιστούμε πολύ σύντομα να μπορούμε να τις παρουσιάσουμε αναλυτικά, να υλοποιούνται εδώ στην Ελλάδα. Το οποίο θα φέρει και θα δημιουργήσει θέσεις εργασίας, αλλά κυρίως θα φέρει αυτή την νοοτροπία. Και την καινοτομία θα τη βγάλουμε σαν ελληνοβαλτική. Ωραία. Όλα αυτά τα χρόνια, όσο είναι οι βαλτικές χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τα ισοζύγια με την Ελλάδα είναι ισορροπημένα, απολύτως ισορροπημένα. Αλλά δεν είναι πολύ υψηλό.
Δηλαδή μιλάμε τώρα για ένα ισοζύγιο συναλλαγών για τις 3 χώρες σε σχέση με την Ελλάδα γύρω στα 45 εκατομμύρια. Έχει τρομερό περιθώριο βελτίωσης. Τα προϊόντα μας δεν είναι τοποθετημένα εκεί πέρα. Μπορεί να τους πουλάμε πετρέλαιο που δεν παράγουμε ή φάρμακα, αλλά δεν τους πουλάμε όλα τα υπόλοιπα προϊόντα μας. Τα αγροτροφικά που λέγαμε δεν υπάρχουν δυστυχώς όπως θα έπρεπε να υπάρχουν. Και παρότι έχουμε 3 πρεσβείες, σε κάθε χώρα έχουμε και μια πρεσβεία εκεί με τους ακολούθους τους κτλ. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πεδίο δόξης λαμπρών. Εμείς θα δώσουμε και άλλη μια πληροφορία γιατί θα πρέπει να ενδιαφερθούμε να πάμε εκεί πέρα. Το μέσο εισόδημα έχει αυξηθεί, ήδη έχει περάσει το μέσο ελληνικό εισόδημα, έχουμε ξεπεράσει το μέσο ελληνικό εισόδημα. Αυτό όμως που έχουν κάνει και είναι εντυπωσιακό, οι Εστονοί και οι Λετονοί δίνουν 0% φορολογία για τα έσοδα των επιχειρήσεων, με μία προϋπόθεση βέβαια, ότι τα κεφάλαια των επιχειρήσεων παραμένουν μέσα στην εταιρεία για να μπορούν να χρηματοδοτούν και να λειτουργούν έτσι και να αναπτύσσουν τις δραστηριότητες τους εκεί πέρα, αλλά και πολύ έξυπνα σκεφτόμενοι με αυτόν τον τρόπο ανακεφαλοποιούν και τις τράπεζές τους. Όταν μοιράζουν μερίσματα αυτές τις πηγές, φορολογούνται με 20% όπως είναι και στην Ελλάδα. Υπάρχουν τρόποι όμως να το εκμεταλλευτείς πολύ καλά αυτό. Στην Εστονία πριν από 2 χρόνια, για τους μόνιμους κατοίκους της Εστονίας, πήρε απόφαση η κυβέρνηση να καταργήσει όλα τα εισιτήρια στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Τα πάντα. Για ποιο λόγο? Μα πώς βγαίνουν αυτοί? Πολύ απλά. Σου λέει, θα μετακινείται ο κόσμος, θα ξοδεύει παραπάνω, θα αγοράζει παραπάνω, οπότε έτσι κερδίζουμε περισσότερο από ότι τον οβολό που ζητάμε για ένα εισιτήριο 50-60 ευρώ. Και όντως έτσι είναι. Λειτουργεί. Μία άλλη πολύ σημαντική πληροφορία που μπορούμε να σας δώσουμε εμείς και είναι και ίσως και η σημαντικότερη, παρότι η αγορά στην οποία απευθυνόμαστε εμείς στις 3 βαλτικές χώρες είναι μικρή, όπως είπα 7,5 εκατομμύρια πληθυσμός, το να πάει και να εγκαταστήσει μια ελληνική επιχείρηση εκεί ένα υποκατάστημα ή μια αποθήκη και να εδραιωθεί εκεί πέρα, το κόστος είναι πάρα πολύ χαμηλό ακόμη. Αλλά η περιοχή εκεί που βρίσκονται οι 3 βαλτικές χώρες, αν το δούμε καλά, πέριξ της Βαλτικής θάλασσας έχουμε απέναντι τις σκανδιναβικές χώρες, οι οποίες είναι πάρα πολύ πλούσιες αγορές. Φινλανδία, Σουηδία, Νορβηγία πιο πάνω κτλ. Οπότε, έχοντας εγκατασταθεί στις βαλτικές χώρες και εδραιωθεί οι επιχειρήσεις, όποια επιχείρηση πάει από την Ελλάδα εκεί πέρα, μπορεί πολύ πιο εύκολα από εκεί να κάνει κινήσεις να διεισδύσει και σε αυτές τις μεγάλες αγορές. Αυτό είναι ένα κίνητρο το οποίο, σε όσους το έχουμε πει, το καταλαβαίνουν, έτσι. Υπάρχει και μεγάλη ανταλλαγή πληθυσμών για τουριστικούς λόγους, για μια βόλτα μεταξύ των βαλτικών χωρών και των σκανδιναβικών χωρών, οπότε εκ των πραγμάτων γνωρίζουν και τα προϊόντα μας μέσα στις βαλτικές χώρες οι Φινλανδοί που έρχονται, οι Σουηδοί που έρχονται, και αυτό το λέμε σαν ένα κίνητρο όποιος ενδιαφέρεται εμπορικά σε εκείνες τις περιοχές να προωθήσει και να απευθυνθεί σε μεγάλες αγορές. Αυτός είναι ο τρόπος. Για τον τουρισμό. Όπως είπα και πριν, δεν έχουμε επίγνωση ούτε εμείς ούτε αυτοί πολύ καλή για την Ελλάδα ή εμείς για τις βαλτικές χώρες. Και επειδή είμαστε εμείς πολύ μεγάλη τουριστική χώρα, εμείς παρατηρούμε συγκρίνοντας τώρα τις κινήσεις των βαλτικών χωρών με εμάς. Πριν από 10 χρόνια ο τουρισμός ήταν πάρα πολύ χαμηλού εισοδήματος τουρισμός. Μπορώ να πω, δεν θα το θέλαμε εμείς τέτοιου είδους τουρισμού. Μετά από 10 χρόνια σήμερα, ο τουρισμός τους είναι πολύ εκλεπτισμένος, υψηλού εισοδήματος και συνεχίζουν σε αυτή την πορεία. Αυτό ήταν κατ' επιλογή. Δεν έτυχε, πέτυχε. Θέλανε και το πετύχανε. Τα ξενοδοχεία τους είναι άρτια, τα μαγαζιά τους έχουν βελτιωθεί, αναβαθμιστεί, η γαστρονομία τους επίσης. Λείπουν τα προϊόντα μας. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να καλέσω όποιος είναι ενδιαφερόμενος, επειδή θα διοργανώσουμε, ελπίζω, μαζί με τα άλλα επιμελητήρια και τη συνεργασία της περιφέρειας,
τουλάχιστον 3 σε κάθε χώρα μία αποστολές για το 2025. Όποιος ενδιαφέρεται, στη διάθεσή του και εδώ αμέσως μετά να ζητήσετε κάποιες πληροφορίες και θα είναι χαρά μας να σας έχουμε μαζί μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Λοιπόν, πριν καλέσω... Θέλεις να πεις κάτι, Μάρκο μου? Να βάλεις το σήμα, ωραία. Πριν καλέσω το επόμενο καλεσμένο, θα ήθελα να πω ότι εδώ θέλω καταρχήν να ευχαριστήσω όλους τους ομιλητές, εκπροσώπους από τα διμερεί επιμελητήρια που μας τίμησαν με τη συμμετοχή τους και θα μου επιτρέψετε 2 οριζόντιες κατά με παρατηρήσεις. Η πρώτη είναι ότι η μεταφορά καλών πρακτικών, ένθεν και κήθεν, είναι το 50% της επιτυχίας. Άρα λοιπόν θα πρέπει λίγο να είμαστε πιο αναλυτικοί και προσεκτικοί σε όποιες τομείς της οικονομικής ζωής παρατηρούμε κάποιες καλές πρακτικές και να προσπαθήσουμε να τις μεταφέρουμε. Δεν είναι ανάγκη να ανακαλύπτουμε μονίμως τον τροχό, μπορούμε να μαθαίνουμε και να μεταφέρουμε καλές πρακτικές. Αρκεί να υπάρχει ταυτοποίηση της πρακτικής, διάθεση μεταφοράς και συνέργεια στην εγκαθίδρυση. Το δεύτερο που έχω να πω είναι ότι όλες αυτές οι χώρες που εκπροσωπούνται σήμερα είδαμε ότι τα τελευταία χρόνια έχουν γνωρίσει μια τρομερή ανάπτυξη στην οικονομία τους και επίσης και στις δομές τους και επίσης την αγοραστική δύναμη των πολιτών τους. Είναι πολύ σημαντικό, το οποίο σημαίνει ότι είναι ακόμα πιο επιτακτική η ανάγκη της χώρας μας, της πατρίδας μας σε μια δικτύωση και εξωστρέφεια, γιατί είναι πολύ πιο διαλεαστικές πλέον οι αγορές και στον τουρισμό, που οι άνθρωποι μας γνωρίζουν και έχουν πλέον και την οικονομική δυνατότητα να ανταποκριθούν, αλλά και επίσης σε άλλους δρόμους εμπορικούς και υπηρεσιών. Θα ήθελα λοιπόν τώρα να φωνάξω τον κύριο Καραφιλίδη Σάβα, ο οποίος είναι πρόεδρος από το Bulgarian Hellenic Chamber of Commerce, της γείτονας φίλης χώρας Βουλγαρίας, με έδρα την πόλη της Σόφιας, το οποίο δραστηριοποιείται ιδιαίτερα το τελευταίο διάστημα και αναπτύσσει μια ιδιαίτερη εξωστρέφεια με την Ελλάδα, αλλά και με το χώρο της Βορείου Ελλάδας, του τόπου μας συγκεκριμένα, να μας πει πώς μπορούμε να συνεργαστούμε και τι μπορούμε να κάνουμε μαζί. Επίσης να πω ότι ο κύριος Καραφιλίδης είναι ένας φοροτεχνικός με πολύ μεγάλη εμπειρία, καθώς τρέχει για πάρα πολλά χρόνια ένα από τα μεγαλύτερα φοροτεχνικά γραφεία της Βουλγαρίας στα Σόφια. Κύριε Καραφιλίδη. Καταρχήν θα ήθελα να σας καλησπερίσω. Θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα για την πρόσκληση το ΕΒΕΘ, τον κύριο Αντιπρόεδρο, τον κύριο Βλαχογιάννη, το Ελληνοϊταλικό Επιμελητήριο, τον κύριο Σαραντόπουλο. Είμαστε την τελευταία χρονιά είμαστε πάρα πολύ ενεργοί, έχουμε μια άριστη συνεργασία μεταξύ μας. Είμαστε επιμελητήριο το οποίο εδρεύει στη Σόφια. Είμαστε δηλαδή νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου. Είμαστε κάτω από τη σκέπη του Βουλγαρικού Εμπορικού Επιμελητηρίου Σόφιας. Αριθμούμε αυτή τη στιγμή 932 μέλη και είμαστε το μεγαλύτερο διμερές επιμελητήριο στη Βουλγαρία αυτή τη στιγμή. Τα διμερείς επιμελητήρια στη Βουλγαρία αυτή τη στιγμή είναι 47 εν τον αριθμό. Θα ήθελα να πω ότι ο σκοπός μας είναι να βοηθήσουμε και τις ελληνικές εταιρείες οι οποίες θέλουν να δραστηριοποιηθούν στη γείτονα χώρα, αλλά τα τελευταία χρόνια προσπαθούμε να βοηθήσουμε σε θέματα τεχνογνωσίας και τους Βουλγαρούς επιχειρηματίες, οι οποίοι δείχνουν έντονο ενδιαφέρον να επενδύσουν στη χώρα μας και έχουμε φτιάξει μια πάρα πολύ καλή επίσημη και υπεύθυνη ομάδα από τεχνοκρατών, προσπαθώντας να τους βοηθήσουμε, να τους υποδείξουμε πώς και πότε είναι το σωστό να γίνει αυτό που έχουν σκεφτεί και με ποιο τρόπο. Γιατί η Ελλάδα για αυτούς είναι άγνωστη, όπως καταλαβαίνετε, στα θέματα
γραφειοκρατίας, νομοθεσίας. Λίγα λόγια τώρα για την γείτονα χώρα. Χωρίς να σας αναφέρω αριθμούς, για να μην σας κουράσω, γιατί πέρασε και η ώρα. Ο πληθυσμός της χώρας της Βουλγαρίας ανέρχεται αυτή τη στιγμή στα 6,5 εκατομμύρια. Το κατακεφαλήν της εισόδημα είναι στα 12.500 ευρώ. Έχει ρυθμό ανάπτυξη 3,5% και η ανεργία είναι στο 4,3%. Οι ελληνικές εξαγωγές για το τελευταίο τρίμηνο του 2023 έχουν φτάσει τα 4,3 δις ευρώ και το διμερές εμπορικό ισοζύγιο το 1,5 δις ευρώ. Είναι συντελεστές οι οποίοι συνεχώς αυξάνονται. Στρατηγικός οικονομικός έτερος της Ελλάδος στα Βαλκάνια, ελκυστικός εξαγωγικός και επενδυτικός προορισμός για το ελληνικό επιχειρήν, με συμμετοχή αυτή τη στιγμή πάνω από 18.000 ελληνικές επιχειρήσεις εκεί. Οι εξαγωγές έχουν φτάσει στο 1,5 δις ευρώ την τελευταία πενταετία. Υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ιστορικό τα τελευταία 4 χρόνια στο θέμα των εξαγωγών, αλλά βέβαια δεν είναι όλα ρόδινα, υπάρχουν και προβλήματα. Ένα θέμα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε τον τελευταίο χρόνο είναι το ότι αυξάνονται συνεχώς οι εξαγωγές, αλλά η δίωδος μεταξύ των δύο χωρών είναι μόνο οδική αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Με αποτέλεσμα να δημιουργούνται ατέλειωτες ουρές στα σύνορα του προμαχών από φορτηγά. Τον τελευταίο χρόνο έχει σταματήσει η σιδηροδρομική σύνδεση για τη μεταφορά προϊόντων μεταξύ Θεσσαλονίκης και Σόφιας. Και θα θέλαμε λίγο αυτό το θέμα να το δούμε, γιατί είναι πάρα πολύ βασικό. Εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ και τον κύριο Ίνκοφ, Βλαντιμίρ Ίνκοφ, που είναι στο βουλγαρικό προξενείο εδώ στη Θεσσαλονίκη, είναι ο εμπορικός ακόλουθος της Βουλγαρίας και ο οποίος είναι αυτός που ανέδειξε τελευταία το πρόβλημα. Και θα ήθελα, κυρία Αντιπεριφερειάρχης, κύριοι φορείς, να το δούμε για να μπορέσουμε να το λύσουμε και να επαναλειτουργήσουμε πάλι όπως λειτουργούσε κανονικά το 2021, έτσι ώστε να ανοίξουμε και δεύτερη δίωδο, να αποσυμφορήσουμε λίγο το οδικό δίκτυο. Είμαι σίγουρος ότι θα το δούμε και θα το λύσουμε, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, έχει κάποια τεχνοκρατική και γραφειοκρατική διαδικασία, κάπου έχει κολλήσει. Αυτά εν ολίγης, δεν θέλω να σας κουράσω παραπάνω. Απλά ήθελα να κάνω μία πρόταση και στον κύριο Σαραντόπουλο, επί της ευκαιρίας, επειδή υπάρχει έντονο ενδιαφέρον και από επιχειρηματίες στη Σόφια, να σκεφτούμε αν μπορούμε μέσα στο χειμώνα, κάποια στιγμή, να οργανώσουμε ένα επιχειρηματικό φόρουμ μεταξύ Ελλήνων και Βουλγάρων επιχειρηματιών, διότι έχουμε πολλά να τους πούμε και έχουν και αυτοί πολλά να μας πούνε. Πιστεύω ότι θα είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Βασίζομαι στην τεχνογνωσία σας πάνω στο κομμάτι αυτό και είμαι στη διάθεσή σας οποιαδήποτε στιγμή για να το υλοποιήσουμε. Αυτά είχα να σας πω, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι. Ευχαριστώ πολύ. Πριν να κλείσει ο κύριο Καούδης, κάποιες ευχαριστίες. Καταρχήν το ΕΒΕΘ που μας έχει φιλοξενήσει σήμερα και όχι μόνο το ΕΒΕΘ, αλλά γενικά αναλυτικά και το προσωπικό που είναι πάντα δίπλα μας, πάντα συνεργάσιμοι. Κύριε Βλαχογιάννη, συγχαρητήρια, γιατί το προσωπικό είναι χορυφαίος, θα έλεγα, και
Το δεύτερο, θέλω από καρδιά να ευχαριστήσω τους συναδέλφους στα άλλα διμερή επιμελητήρια, γιατί ξέρω που αγαπιόμαστε πάρα πολύ και έχουμε πολύ όρεξη να συνεργαστούμε. Συνεργαστήκαμε, θα συνεργαστούμε και όπως είπε ο κύριος Νταγαζιάν, ανανεώνουμε το ραντεβού μας στο Μανισιό το Μάρτιο, γιατί έχουμε σκοπό να υπογράψουμε ένα MOU μεταξύ διμερείων επιμελητήριων για θέσπιση, για να βάλουμε ένα θεσμικό πλαίσιο συνεργασία και είναι πολύ καλό. Και στο τέλος, ευχαριστώ πολύ την κυρία Γερογιάννη, γιατί έκατσε από την αρχή μέχρι στο τέλος εδώ και μας άκουσε. Ευελπιστούμε όπως έχει κάνει, αλλά για μελλοντικές συνεργασίες η Περιφέρεια και η Κεντρική Μακεδονία είναι πάντα δίπλα μας, γιατί πιστεύουμε πάρα πολύ αυτή την περιοχή. Έχει πολύ να πει και έχει πολύ να δεκτεί από νοχάου απ' έξω, πιστεύουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έτσι. Κύριε Καούδης, ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, εγώ πριν σας ευχαριστήσω με τη σειρά μου, αφού έκανε την αναφορά ο Μάρκο, εμείς πέρα από το Money Show που είμαστε πολύ περήφανοι για περισσότερο από 20 χρόνια, σωστά κύριε Πρόεδρε, που οργανώνεται εδώ στη Θεσσαλονίκη, φέτος να πω ότι είχαμε πάνω από 10.000 επισκέπτες, είχαμε πάνω από 1.300 ομιλητές και πάνω από 130 εκδηλώσεις. Βέβαια, μας αρέσει να βάζουμε τον πύχη ψηλά, μας έχει μάθει ο Πρόεδρος έτσι και θεωρώ ότι φέτος θα ξεπεράσουμε ακόμα περισσότερο τα νούμερα αυτά και ποσοτικά αλλά και ποιοτικά. Πριν όμως από το Money Show, έχουμε μια άλλη πολύ σημαντική εκδήλωση που ήθελα να αναφέρω παίρνοντας τη σκητάλη από τον Κωνσταντίνο, από τον κύριο Γόγο, ο οποίος μίλησε για την καινοτομία, μίλησε για τη διέξοδο των νέων, μίλησε για δυνατότητα χρηματοδότησης των νέων, που είναι το κύτταρο και της κοινωνίας, αλλά και του επιχειρήν του αύριο. Επειδή εμείς το πιστεύουμε και το πρεσβεύουμε ακράδαντα, ότι οι νέοι άνθρωποι πρέπει να είναι εδώ, να συνεργάζονται και να εξελίσσονται και να έχουν άμεση δυνατότητα και publicity δημοσιότητα στο έργο τους, αλλά και δυνατότητα και πρόσβασης άμεσης χρηματοδότησης, όπως γνωρίζετε, εδώ και 3 χρόνια έχουμε οργανώσει το Startup Competition που λαμβάνει χώρα κάθε χρόνο στη Θεσσαλονίκη μας. Φέτος θα είναι η 4η συνεχόμενη χρονιά, σε συνεργασία με το VMF, το νούμερο 1 φορέα, πλατφόρμα προώθησης startup στην Ιταλία, όπου η Ιταλία αυτή, η Ιταλία εμείς με την καλή έννοια, η Ιταλία έχουν και τρομερή τεχνογνωσία στο κομμάτι αυτό του channeling, δίνουμε βήμα στις ελληνικές startup. Άρα σε αυτή τη λογική προσβλέπουμε σε μια συνεργασία με όλους στον χώρο της καινοτομίας, με νέες επιχειρήσεις και μάλιστα κάτι το οποίο τείνει να εξελιχθεί σε μια εθνική προσπάθεια μετά από δική μας πρωτοβουλία και με την αρρωγή για την οποία ευχαριστούμε τόσο του Elevate Greece όπως ανέφερε ο Μάρκο, αλλά και του Enterprise Greece. Στόχο μας είναι να πηγαίνουμε κάθε χρόνο στην Πολώνια με την ελληνική σημαία, περήφανοι για τα παιδιά μας, για τα πανεπιστήμια μας, για την τεχνογνωσία μας και για τη δυναμική του αύριο. Κλείνω με αυτό, θέλοντας να σας ευχαριστήσω όλους όσους ήσασταν ομιλητές, όσοι ήσταν εκπρόσωποι θεσμών, αλλά και όσοι ήσασταν εδώ για να μας τιμήσετε με την παρουσία σας και τη συμμετοχή μας στην εκδήλωση. Σας ευχαριστούμε πολύ, να είμαστε καλά, να έχουμε υγεία και πάντοτε να πηγαίνουμε όσο πιο ψηλά μπορούμε όλοι μαζί. Σας ευχαριστώ.